Μία τρομερά και μυστηριώδης βρώμα εμφανίστηκε στην ίσο Τρυπητή. Άλλοτε αυξανόταν και τους έπιανε ασφυξία, άλλοτε μειωνόταν και τους έπιανε μόνο εμετός. Οι δύσμυροι νησιώτες ήταν για να τους κλαις. Ήταν σίγουροι ότι είχε επιστρέψει ο βουρβούλακας μιας παλαιάς ιστορίας για να πάρει το αίμα του πίσω. Οι εμπειρογνώμονες όμως, προφέσορες Μπόγρης και Πανουριάς, άνθρωποι ρεαλιστές, δεν συμμερίζονταν τέτοιες απόψεις. Πίστευαν ότι τα αίτια της βρώμας είχαν φυσική προέλευση και ήταν αποφασισμένοι να φτάσουν στην πηγή αυτής της αηδιαστικής δυσοδείας, να την αναλύσουν, να την ταυτοποιήσουν και ακολούθως να την εξαλείψουν. Αναγκαστικά, κύριε Εργοδηγέ, τα έργα οδοποιίας σταματήσανε. Κανείς δεν μπορεί να ρίχνει πίσα και να ανασένει αυτή την αηδιαστική μπόχα. Ναι, αλλά η εταιρεία εκτίθεται γιατί υπάρχουν συμβόλαια, ρήτρες. Πίεσε τους εμπειρογνώμονες να κάνουν γρήγορα. Μην είστε αφελείς. Δεν είναι δυνατόν όλο το νησί να βρωμάει. Από κάπου προέρχεται αυτή η δυσοσμία. Θα ερευνήσουμε και θα βρούμε την πηγή της μπόχας. Είναι ζήτημα χρόνου. Άδικα χάνεις τον καιρό σου, προφέσορ Μπόγρη. Δεν υπάρχει φυσικό αίτιο για την μπόχα που μας έχει πνίξει. Είναι ο βουρβούλακας που έχει μολύνει τα άγια χώματα του νησιού μας. Αυτά είναι δυσιδαιμονίες. Πώς είναι δυνατόν στην εποχή μας να πιστεύετε τέτοιες αρλούμπες? Κάποιος ευθύνεται για αυτή τη βρώμα και θα το βρούμε. Και εμείς σας λέμε, κύριοι, ότι λάθος δρόμο έχετε πάρει. Αυτή η βρώμα δεν είναι του κόσμου τούτου. Οι δύο εμπειρογνώμονες διέσχισαν το νησί οριζοντίως καθέτως και διαγωνίως αναζητώντας τις πιθανές πηγές της βρώμας. Η σκουριασμένη αντλία στο χτήμα του φιλοξέρι, η σάπια βαρέλα στο βυρσοδεψίο του αγώγιμου, η αποθήκη του φαρμακείου του κυρίου Ξενωμένη, το θερμοκήπιο με τα εξωτικά φρούτα της εταιρείας Ντόλτσε Πάπαλα, η χωματερή πλησίων του σπηλαίου της Αναμαλιάστρας και ένα σωρό άλλα σημεία ύποπτα για την εκπομπή αυτής της απερίγραπτης μπόχας που διαπερνούσε το μυαλό και σε έκανε να βλέπεις τη ζωή με άλλο βλέμμα. Μέχρι που αναρωτιώσουν, άραγε υπάρχει αυτό που βλέπω έτσι όπως το βλέπω ή μήπως δεν υπάρχει. Το κάτωθη, υπογεγραμμένος, Δημήτριος, Μελής, του, Νικολάου, κάτοικος. Είσαστε από τους βασικούς αξιόπιστους μάρτυρες, κύριε Βασδέκη. Πείτε μας λοιπόν, υπέπεσε κάτι ύποπτο στην αντίληψή σας που να δικαιολογεί την εμφάνιση αυτής της απερίγραπτης βρώμας? Άδικα χάνετε το χρόνο σας, κύριοι. Δεν υπάρχει πηγή από όπου αναδύεται η μπόχα. Το χώμα της Τρυπητής, κύριε, αναδύει αυτή τη τρομερή δυσοδεία. Και αυτό σημαίνει ότι ο βουρβούλακας ξαναγύρισε. Είναι δυνατό, κύριε Πρόεδρε του Λαογραφικού Συλλόγου Τρυπητής, να πιστεύετε κι εσείς τέτοιες αρλούμπες? Όσο παράλογο και αν ακούγεται, είναι η μόνη εξήγηση που βρίσκεται κοντά στην πραγματικότητα. Μα τι είναι αυτά τώρα, θα είναι παράλογα πράγματα. Τι είναι αυτά, μωρέ, τρελαθήκατε φέτος όλοι στο χωριό. Μα τι είναι αυτά τώρα, θα είναι παράλογα πράγματα. Τι είναι αυτά, μωρέ. Καλά κρασιά. Καλημέρα. Καλώς. Πώς από εδώ? Λοιπόν, κύριε Πολυκράτη, ποια είναι η δική σας άποψη? Άδικα χάνετε το καιρό σας, κύριε Μπόγρη. Δεν υπάρχει πηγή από την οποία βγαίνει η βρώμα. Το χώμα της Τρυπητής, κύριε, αναδύει αυτή τη τρομερή δυσοδεία. Και αυτό σημαίνει ότι ο βουρβούλακας ξαναγύρισε και ανασένει. Είναι δυνατό, γιατρέ, να πιστεύετε κι εσείς τέτοιες αρλούμπες? Όσο παράλογο και αν ακούγεται, είναι η μόνη εξήγηση που βρίσκεται κοντά στην πραγματικότητα. Πώς μπλέξαμε έτσι, Πανουριά? Αναρωτιέμαι αν υπάρχει κάποια δόση αλήθεια στην ιστορία με το βουρβούλακα. Μίλες αρλούμπες, Πανουριά. Απογοητευμένοι, οι δύο εμπειρογνώμονες επέστρεψαν κατηφίς στο καφενείο Ρέμβη. Και μη γνωρίζοντας πώς να χειριστούν το ζήτημα, πλακώθηκαν στα ούζα για να κατεβάσουν καμία ιδέα. Λοιπόν, πού καταλήξατε, κύριοι εμπειρογνώμονες? Ρώτησε ο τυγρέας ο επίτροπος του Αγίου Γεωργίου, αλλά δεν πρόλαβαν να απαντήσουν, γιατί η φωνή της ανάστατης τασούλας τους ξεσήκωσε. Η βρώμα. Φουντώνει η βρώμα. Κλειστείτε μέσα.
Κλειδαμπαρωθείτε. Η βρώμα. Φουντώνει η βρώμα. Κλειστείτε μέσα. Κλειδαμπαρωθείτε. Η βρώμα. Φουντώνει η βρώμα. Κλειστείτε μέσα. Κλειδαμπαρωθείτε.